ακόμα δηλαδή και ένας Γερμανός ο οποίος ήδη και από ήδη κάποια στιγμή, κάποια κατάσταση, έπαθε και δύο τρεσμίλες. Του βγήκε ακριβά μια παραγγελία. Πήγε Τουρκία, Βουλγαρία, Πακιστάν. Κάποιοι από αυτούς βρήκαν και κάποιες καλές άκρες. Κάποιοι από αυτούς βολεύτηκαν. Έτσι. Μην τα δαιμονοποιούμε όλα ότι πήγαν εκεί και βρήκαν την καταστροφή και άμα περιμένουν ως σωτήρες πότε θα ξανακάνει η ανάκαμψη κύκλου του παθολογία στη Θεσσαλονίκη και στην Ελλάδα να φύγουν. Αυτούς όμως, έτσι, μπορείς αυτό που βλέπω να σας λέω να γίνεται συστηματικά σε αυτή την εταιρεία. Πας ξανά. Βουλάς. Τον βρίσκεις. Γεια σας, θα σου φέρω καινούργια σχέδια, θα σου φέρω καινούργια κολεξιόν. Γιατί τον ξαναφέρεις, θα σου πει όλος γιατί να φέρω. Θα ξαναρθώ, γιατί να φέρω. Ναι, γιατί να φέρω. Γιατί υπάρχουν καινούργιες κολεξιόν, υπάρχουν καινούργια σχέδια, υπάρχουν καινούργια ρούχα. Γιατί βελτιωθήκαμε στο τάδε, στην τιμή. Γιατί θα σου κάνουμε το τάδε που δεν το κάνουμε. Γιατί υπάρχει και μια μονάδα στη Θεσσαλονίκη που κάνει αυτό που σας είπα πριν, ψηφιακή εκτύπωση, έχουμε δυνατότητα άμεσο δημάρχου. Όλα παίζουν ρόλο. Η πεποίθηση είναι ότι αύριο μεθαύριο να υπάρχει το επιχείρημα γιατί έχουμε και 20 γραφίστες και έχουμε και 20 γραφεία τα οποία μπορούν να σας κάνουν σχέδια είτε απευθείας συνεργασία είτε σε συνεργασία με εμάς. Ελάτε να διπατιστείτε. Ο χώρος που καθόμαστε εδώ πέρα έχουν παρελάσει τα τελευταία 20 χρόνια από τους μεγαλύτερους πελάτες στην Ευρώπη. Από τους μεγαλύτερους πελάτες στην Ευρώπη. Ένας ο οποίος δουλεύει με την μόδα, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, ήταν η Blue Mode. Τεράστιο όνομα στη Γερμανία. Τεράστιο όνομα. Το επώνυμο του κυρίου ήταν Blue και η Blue Mode. Λοιπόν, γιατί δεν μπορούν να ξαναγίνουν όλα αυτά. Το λοιπόν, τους έκανα διαφορετικά ρούχα με τη μέθοδο της μεταφοράς του μιλίου. Και ήταν πολύ σκληρά τα πράγματα, δηλαδή η επαφή μου με τον χώρο ήταν σε πολύ σκληρές συνθήκες εκεί που γνώρισα τα πάντα. Και από εκεί και πέρα δεν ξέρω αν αναθεώρησα. Ξέρω ότι ποτέ δεν πληρώνεις και αυτό που είσαι τελικά στη Θεσσαλονίκη. Δεν υπάρχει εξειδίκευση επίσης. Δεν υπάρχει. Πρέπει να ξέρεις λίγο απ' όλα. Γιατί δεν επιβιώνεις αυτό το πράγμα. Και εγώ τώρα στα 32 χρόνια να κάνω site. Δεν το ήθελα. Ήταν ανάγκη όμως. Δηλαδή ήταν απέτηση πελατών. Και εκεί τα πράγματα είναι δύσκολα, έτσι. Και εκεί, καταρχήν εκεί, είναι ένας τεράστιος χώρος. Εγώ με δύο σεμινάρια και τρία που έκανα. Δεν μπορώ να έχω τη γνώση που έχει ένας άνθρωπος που τελείωσε το Αριστοτέλειο, ας πούμε, έτσι. Βέβαια δεν τους κοροϊδεύω, τους λέω ότι αυτό είναι, μέχρι εκεί φτάνει. Αν θέλετε κάτι παραπάνω, έχουμε συνεργάτες. Παρ' όλα αυτά δεν ξέρω, είναι τα πράγματα λίγο δύσκολα. Γι' αυτό το πρόβλημα. Πολύ δύσκολο. Ναι. Και χωρίς κλίματα γενικά είναι λίγο πολιτικά. Αλλά θα το πούμε, δεν θα το πούμε αυτό που λέμε. Παιδιά, η κρίση είναι και ευκαιρία. Τι να κάνουμε τώρα, μπορεί να ακούγεται φιλολογικό. Αυτός είναι και ο λόγος που είμαστε εδώ. Ναι. Τουλάχιστον προσωπικά εγώ, επειδή έχω τύχει και άλλες κρίσεις. Όντως η περίοδο κρίσης είναι η πιο δημιουργική. Ενισχύει τη δημιουργικότητα της κρίσης. Και επίσης φέρνουμε και στη σκουπίδια το χώρο. Και αυτό είναι το μόνο ευχάριστο. Σε αυτό πάνω ήθελα να πω κάτι που είπες πριν στη Σταυρωτή. Κάποια στα βαθιά, άλλες φορές ξεβράστηκες, άλλες φορές. Καμιά αμοιβή, καμιά ηθική ικανοποίηση δεν θα σε κρατήσει τη δουλειά εάν δεν το θες από μέσα. Εγώ αυτό λέω στα παιδιά του Καραμάτου και αυτό είναι η γνώμη μου γενικά για την εκπαίδευση. Μάθετε τι θέλετε να κάνετε στη ζωή σας. Γιατί η μόνιμη ερώτηση είναι τι έχει λεφτά. Δεν είναι αυτό. Τίποτα δεν είναι λεφτά. Τίποτα. Αυτό Τώρα να σε έχουμε τον τζο. σου παιδιά, σαν για τζο. Αν είναι σου παιδιά, θα πάτε λεφτά. Αν είσαι τυχερός όμως. Αλλιώς καταστρέφεσαι. Δεν έχει τέτοιες βεβαιώσεις. Το βασικό για μένα είναι αυτό που κάνεις να ξυπνάς το πρωί και να λες θέλω να κάνω αυτό τελείως. Το βράδυ να μην κοιμάσαι γιατί κάτι δεν σου πει καλό την μέρα. Ναι, αλλά μην ξεχνάς ότι οι νέες γενιές εκπαιδεύονται για να ζητάνε κάποια πράγματα. Δεν ξεχνάνε από την κοινωνία όπως λες εσύ θέλουν αυτό. Να τους μάθεις να κάνουν πράγματα. Καλά, ας την εκπαίδευση. Εκεί είναι το πρόβλημα. Αυτή δηλαδή η εντύπωση που δημιουργήθηκε στη νέα γενιά ότι κάνουμε δουλειές που μας κάνουν λεφτά χωρίς να κάνουμε τίποτα.
Παιδεύτηκαν έτσι. Λοιπόν, τώρα όπως έλεγε και η ίδια, στο τέλος του folder υπάρχει ένα ερωτηματολόγιο το οποίο θα σας παρακαλούσε πάρα πολύ ευγενικά για να ενημερώσει τα δικά της αρχεία. Έτσι μια γρήγορη συμπλήρωση. Και... Ελπιστώ όμως, γιατί κάνω κάποιες επαφές, ότι θα έχουμε άτομο το οποίο θα είναι εξειδικευμένο στα υφάσματα, στις πάστες, στη χημεία, σε όλα αυτά τα πράγματα που χρειάζονται για το ύφασμα και ως επεξεργασία σαν ύφασμα, αλλά και προπαρασκευαστικά πριν την εκτύπωση, αλλά και διαδικασίες και μετά την εκτύπωση. Αυτό είναι μια ολόκληρη ειδικότητα. Εντάξει, θα το δούμε αυτό, δεν αλλάζει τίποτα στο σκελετό. Εάν δεν γίνει έτσι, θα το κάνει αυτό το κομμάτι του Ρουσκούκας, ο οποίος και αυτός επίσης έχει εξαιρετικές και πάρα πολλές γνώσεις. Και πιθανόν και ένα μέρος εξ αυτού και η κυρία Λιγούδη. Η οποία θα την επιφορτήσω και με αυτό. Αλλά... Κυρία Λιγούδη. Κυρία Λιγούδη, η διοκτήτρια της ομάδας. Η οποία είναι τεράστιος όγκος γνώσεων, εμπειριών και πληροφοριών. Σήμερα μου ξέρει, μου λέει, αλλά πρέπει να πάω. Το ξέρω ότι πρέπει να πας. Να πας. Λοιπόν, εγώ έχω τελειώσει. Ελπίζω να ικανοποιήσετε την περιέργειά σας, τις αναζητήσεις σας, τις ερωτήσεις σας. Θα χαρώ πάρα πολύ να σας δω στο βασικό σεμινάριο όταν γίνει, πιθανόν το φθινόπωρο, και είμαι στη διάθεσή σας για ό,τι χρειαστείτε και προσωπικά, ειδικά σε εσάς που μας επισκεφτήκατε, να σας δώσω και μια προσωπική μου κάρτα. Αν χρειαστείτε κάτι να επικοινωνήσετε άμεσα μαζί μου. Με τα ερωτηματολόγια είστε εντάξει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό το τηλέφωνο και αυτό το email, ανεξάρτητα από το τηλέφωνο και το email του σεμιναρίου, είναι στη διάθεσή σας για ό,τι χρειαστείτε να συζητήσουμε, να ρωτήσετε, να λύσουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος. Η κόρη μου σήμερα ήταν ιδιαίτερα χαρούμενη. Χαίρομαι πάρα πολύ που το κάνουμε. Λέω και εγώ χαίρομαι, αλλά είμαι ακουμένος για το τι θα ακούσω και τι θα δω. Ήταν παραπάνω στο βιβλίο για την απόκριση. Είναι μικρή, είναι η πρώτη. Γι' αυτό και πάρα πολύ σημαντική για μας. Ότι μια άποψη που είχαμε, μια ιδέα που είχαμε για όλο αυτό το πράγμα, καταρχήν αντιμετωπίζεται θετικά. Αυτό έχω δει κάτι καλό. Λοιπόν, και θα προχωρήσουμε πολύ πιο γρήγορα. Πολύ πιο καλά σε αυτό το πράγμα. Τώρα, επίσης, θέλω να σας ξαναπώ άλλη μια φορά ότι ένας θα είναι αυτός ο κλάδος της χειροτυπουργίας, ο οποίος είναι συγκεκριμένος, αλλά σκεφτόμαστε πάρα πολύ σοβαρά να κάνουμε και ένα σεμινάριο για τις ψηφιακές εκτυπώσεις σε χαρτί. Όχι τόσο μεγάλο, όχι τόσο διεξοδικό, κάτι πιο μικρό, γιατί ήδη υπάρχει εμπειρία εκεί, δεν είναι κάτι τελείως καινούργιο, δεν ξέρουμε τίποτα, και υπάρχουν πράγματα που μπορούμε να πούμε. Εγώ συνεργάζομαι με όλους. Δεν συνεργάζομαι με κανέναν πλέον αποκλειστικά και όπου πηγαίνω είμαι σύμβουλος. Γιατί εμείς έχουμε απογοητευτεί πολύ μικρά. Ναι, και δικαίως. Δεν είναι, έχουν βγει πολλά να μόνο στην αβάση, στην κυριολεξία όμως, έτσι. Πολλά, δηλαδή, εμείς κάνουμε και εκτυπώσεις σημειόφανα πολύ, τα οποία χτυπάνε στο κεφάλι με πανάκριβα, άλλοι η ποιότητα είναι χάλια, αν θες να το πληρώσουν. Δηλαδή, σου λένε ότι μιλάνε με ορολογία βασικά για να αποφύγουν το λάθος ή
Τη κακή ποιότητα. Τώρα, εάν χρειαστείτε κάτι, στείλτε μου ένα email, Ναι. κάτι συγκεκριμένα. Ναι, και σε ευχαρίστως συγκεκριμένη δουλειά, συγκεκριμένα δεδομένα Βεβαίως. θα σας ενημερώσω Βεβαίως. και θα πάρω και μια γνώμη άλλη. Βεβαίως, γιατί εγώ το ότι είμαι σύμβουλος σε εταιρείες δεν σημαίνει ότι μ' ακούνε και δεν τους λέω. Καλά. Το μόνο σίγουρο. Γι' αυτό και δεν μπαίνω στο. Δεν θα κάνω το βήμα να συστήσω αυτό σε εκείνο. Όχι, εγώ απλά θα ρωτήσω μόνο να το στείλω. Έτσι είναι όπως το λέτε. Εγώ Ακόμα έχουμε πολύ δουλέψα δρόμο. με πάρα πολλούς στην αγορά, ήδη τα τελευταία 2 χρόνια. Και μόνος εγώ νομίζω, δεν έχουμε οι άλλους. Ναι. Λοιπόν, Ναι, ακριβώς. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε. ξεπροβολήσουμε. Εγώ χάρηκα πολύ. Ό,τι χρειαστείτε, Βεβαίως. στείλτε μου email.